Γεια χαρά φίλοι μου, εδώ είμαστε πάλι. Δεύτερο μέρος, κλίση επιθέτων, όταν μπροστά από το επίθετο και το ουσιαστικό που συνοδεύουν έχουμε το αόριστο άρθρο ein, eine, ein και όπως θα δούμε το ίδιο συμβαίνει όταν έχουμε τα κτητικά άρθρα mein, meine, mein, dein, deine, dein, sein, seine, sein κτλ. Και έχω επιλέξει λοιπόν να τα δούμε σε μια καρτέλα όλα αυτά μαζί για να κερδίσουμε χρόνο και να δείτε ότι δεν είναι και τόσο δύσκολα. Γερμανικά για Έλληνες με τη Τανάη, πάμε να δούμε τι εννοούμε. Λοιπόν, τι συμβαίνει όταν μπροστά από το ουσιαστικό μου και το επίθετό μου υπάρχει το άρθρο ein, eine, ein και στον πληθυντικό, όπως θα δούμε, επειδή δεν υπάρχει το αόριστο άρθρο, βάζουμε το κτητικό meine. Πάμε να δούμε αυτούς τους παράγοντες που επηρεάζουν, το έχουμε πει και στο προηγούμενο βίντεο, είναι το γένος, η πτώση και το άρθρο και δίνουμε focus τώρα εδώ στο άρθρο και ανάλογα με το γένος θα δούμε τι διαφοροποιήσεις υπάρχουν. Πάλι έχω να πω ότι δεν έχουμε μεγάλη ποικιλία. Πάμε λίγο να δούμε μετά από αόριστο και κριτικό άρθρο ουσιαστικά, γιατί κοιτάξτε λίγο, επέλεξα να το κάνω σε μία ταμπέλα για να το δείτε με μία, για να μην δίνουμε πολλές πληροφορίες που ουσιαστικά καταλήγουμε στο ίδιο συμπέρασμα. Αν βγάλετε το M μπροστά από το mine, θα μείνει το ein. Και το ίδιο συμπεριφέρεται, αυτό είναι ένα τρικάκι που κάνω έτσι για να κερδίζουμε λίγο χρόνο. Αν βγάλουμε το M και βάλουμε το D είναι dein, το S sein, έτσι. Και έχουμε λοιπόν στο πρώτο, δεύτερο και στο τρίτο στο αρσενικό έτσι ένα παράδειγμα για να δούμε ότι τα κτητικά συμπεριφέρονται το ίδιο με το αόριστο άρθρο, μόνο όμως τον ενικό. Τι έχουμε εδώ? Βλέπουμε λίγο εδώ την ονομαστική του αρσενικού. Mein schöner Mann. Ein schöner Mann, ένας όμορφος άντρας. Mein schöner Mann, ο όμορφος άντρας μου. Το ίδιο πράγμα, το ίδιο συμπεριφέρεται. Meine schöne Frau, eine schöne Frau. Το ίδιο πράγμα. Mein schönes Haus, ein schönes Haus. Ας μείνουμε λίγο εδώ. Βλέπουμε τη χρωματιστή κατάληξη με πράσινο στο αρσενικό και θυμηθείτε ότι αυτό είναι ουσιαστικά το είναι η χαρακτηριστική κατάληξη του οριστικού άρθρου der. Άρα εδώ έχουμε έναν κανόνα που σας τον λέω τώρα. Στην ονομαστική, το αρσενικό άρθρο ein ή το κτητικό άρθρο για το αρσενικό mein δεν μας δείχνει αν αυτό, δεν μας δείχνει το γένος του. Δεν έχουμε δηλαδή αυτό που λέμε Signalendung. Αυτή την κατάληξη που μας κάνει σινιάλο, hello, εγώ είμαι αρσενικό. Γιατί, κοιτάξτε λίγο, το ουδέτερο και το αρσενικό είναι ein. Δηλαδή λέω ein Mann, ein Haus. Επειδή λοιπόν εδώ λέμε, ας το σκεφτούμε έτσι, δεν έχω Signalendung, δεν έχω δηλαδή μια κατάληξη που να μου προδίδει το γένος, τι κάνει τώρα? Το άρθρο αναλαμβάνει το ρόλο του οριστικού άρθρου και από το schön γίνεται schöner, από το der. Οπότε λέω εδώ mein schöner Mann, άρα μετά από αόριστο άρθρο, το οριστικό άρθρο μπαίνει σαν κατάληξη πίσω από το επίθετό μου. Άρα είναι der Mann και θα γίνει schöner, mein schöner Mann. Η γυναίκα, die Frau, το είναι η χαρακτηριστική κατάληξη του θηλυκού. Κατά τον ίδιο τρόπο αυτό το die το βρίσκουμε πίσω από το schön, schöne. Βέβαια στο θηλυκό δεν έχουμε μεγάλο πρόβλημα γιατί και στο άρθρο είναι το ίδιο. Mein schönes Haus, και εδώ έχουμε λοιπόν das Haus. Schönes Haus, η Signalendung S μπαίνει πίσω από το επίθετο και το επίθετο παίρνει αυτό το ρόλο να μας δείξει το γένος. Αυτό συμβαίνει λοιπόν στην ονομαστική αρσενικού ουδετέρου θηλυκού, όταν το άρθρο μου είναι ein ή mein, dein και sein κτλ. Και στην αιτιατική του θηλυκού και του ουδετέρου. Θα γίνει meine schöne Frau, ουσιαστικά το ίδιο. Δηλαδή, αν παρατηρήσετε τώρα, το θηλυκό στην ονομαστική και αιτιατική είναι το ίδιο. Meine schöne Frau, meine schöne Frau. Το ουδέτερο, mein schönes Haus, mein schönes Haus. Και έχουμε λοιπόν εδώ αυτή την ας πούμε συνθήκη ότι όταν έχω αόριστο άρθρο ή έχω κτητικό άρθρο,
στην ονομαστική και αιτιατική θηλυκού ουδετέρου και στην ονομαστική και το αρσενικό, το επίθετό μου παίρνει τον ρόλο του οριστικού άρθρου der, die, das. Μας δείχνει λοιπόν το γένος. Και τώρα πάμε λίγο να δούμε σε αυτή τη στατιστική σχηματικά χρωματικά, στο πω πράσινο, αν το δείτε με πράσινο, ότι σε όλες τις άλλες πτώσεις και στον πληθυντικό παίρνει κατάληξη EN. Δεν έχω να σκεφτώ δηλαδή εκεί γένος ή οτιδήποτε. Καταλαβαίνω είναι δοτική, δηλαδή το ίδιο το άρθρο εδώ μου δίνει ότι θα έχω EN κατάληξη. Κοιτάξτε λίγο meinen schönen Mann, τον δικό μου όμορφο άντρα, ή einen schönen Mann, έναν όμορφο άντρα. Όλες οι δοτικές, βλέπετε όταν το άρθρο έχει M, το επίθετό μου θα πάρει EN. Στη γενική το ίδιο, meines schönen Mannes, του ωραίου μου άντρα, της ωραίας μου γυναίκας, meiner schönen Frau, meines schönen Hauses, του όμορφου σπιτιού μου. Και ο πληθυντικός βέβαια, το βλέπουμε και αυτό horizontal, οριζόντια, βλέπουμε meine schönen Frauen, meine schönen Frauen, meinen schönen Frauen, meiner schönen Frauen. Εδώ λοιπόν όλο αυτό που σας εξήγησα, σας το δείχνω και έχω μαζέψει και τους κανόνες και τις ιδιαιτερότητες εδώ. Αυτό που θέλω να βάλετε στο μυαλό σας είναι οι τελευταίες 3 σειρούλες εδώ, όπου το άρθρο δεν βοηθάει να καταλάβουμε το γένος, εκεί αναλαμβάνει το επίθετο, θα λέγαμε ας πούμε το ρόλο του άρθρου, δηλαδή παίρνεις καταλήξεις του οριστικού άρθρου der, die, das. Πάμε να δούμε λίγο κάποια παραδείγματα. Εδώ, mein neues Auto steht in der Garage, το καινούριο μου αυτοκίνητο βρίσκεται στο γκαράζ. Και εδώ πέρα έχουμε το mein, βλέπετε εδώ ότι δεν μπορώ να καταλάβω από το αόριστο άρθρο το γένος, σηματοδοτείται όμως με το επίθετο και γίνεται neues. Δηλαδή εκεί το επίθετο μου έδειξε ότι το ουσιαστικό που ακολουθεί είναι ουδέτερο. Hans sitzt auf einer alten Kiste. Εδώ βλέπω ότι είναι δοτική, auf και δοτική. Ο Hans κάθεται πάνω σε μια παλιό κασέλα, ας πούμε παλιά κασέλα, σε ένα παλιό κυβότιο. Die Kiste, eine είναι δοτική θηλυκού, οπότε παραπάνω δεν σκέφτομαι, ξέρω ότι όλες οι δοτικές, αρσενικό θηλυκό ουδέτερο, παίρνουν το επίθετο en. Και εδώ μπορείτε να κάνετε και το groupage, η groupierung, είτε είναι der, die, das, είτε είναι ein, η δοτική και η γενική. Στη δοτική και γενική το επίθετο παίρνει en. Das Haus ist in keinem guten Zustand. Το σπίτι δεν βρίσκεται σε καλή κατάσταση. Και ένα άλλο παράδειγμα, das ist ein schmales Bett. Αυτό είναι ένα στενό κρεβάτι. Και το bed εδώ καταλαβαίνω ότι είναι das. Από πού το καταλαβαίνω? Από την κατάληξη του επιθέτου μου και όχι του άρθρου πια. Πάμε λίγο να συνεχίσουμε κάποια άλλα παραδειγματάκια. Πάμε να δούμε επίθετα που είχαμε δει και στο προηγούμενο. Τώρα σας κάνω μόνο μία μικρή επιλογή. Frei, ελεύθερος. Ich bin frei. Είχαμε δει. Der freie Mensch. Το είχαμε δει αυτό. Βλέπετε το der και μόνο Και όταν βάλω ein θα γίνει freie. Δηλαδή εδώ με μία ματιά σας δείχνω αυτό που είπαμε λίγο στη θεωρία. Το ein, το επίθετό μου η frei, και τώρα γίνεται freie. Πώς? Παίρνει από εδώ το signal endung. Müde, κουρασμένος. Du bist müde, die müde Frau έχουμε δει. Eine müde Frau. Και το εδώ είναι ίδιο, είτε eine, είτε die είναι Στο θηλυκό δεν έχω δηλαδή πολλά να σκεφτώ. Απλώς στην πληροφορία έχω ένα Πάμε λίγο να δούμε το εργατικό ως fleißig. Ein fleißiger Schüler. Και τώρα καταλαβαίνετε από αυτό το ότι το άρθρο του Schüler είναι der. Πάρα πολύ καλή πληροφορία αυτή για να μπορείτε να μαθαίνετε τι σας προδίδει, σε τι σας βοηθάει η κατάληξη του επιθέτου επιπλέον. Ruhig, ήσυχος. Το είχαμε δει και στο προηγούμενο βίντεο. Der Hund ist ruhig. Der ruhige Hund. Και τώρα θα πούμε ein ruhiger Hund.
παίρνει το ER και το ER τι μας κάνει, μας δείχνει ότι είναι αρσενικό, der Hund δηλαδή. Πάμε λίγο να το μαρκάρουμε και εδώ. Ein ruhiger, der ruhige, ein ruhiger Hund. Γιατί παίρνει καταλήξεις από το οριστικό άρθρο, δανείζεται. Klug, έξυπνος, das Wort ist klug, ich höre das kluge Wort. Η λέξη, ο λόγος είναι έξυπνος, ακούω τον έξυπνο λόγο, ein kluges Wort, και εδώ πέρα το es με γυρίζει πίσω στο να καταλάβω ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα ουδέτερο ουσιαστικό. Satt, χορτάτος, das Baby ist satt, ein sattes Baby, και πάλι καταλαβαίνω ότι το es στο τέλος παραπέμπει στο ουδέτερο. Dick, παχής, schlank, αδύνατος. Ich sehe einen dicken und einen schlanken Sportler. Εδώ είδαμε, για να εμπιστευτείτε και αυτό, το άρθρο, ό,τι έχει το άρθρο, όταν είναι αιτιατική αρσενικού, έχει και το επίθετο einen schlanken Sportler. Στο αρσενικό, λοιπόν, η αιτιατική είναι πάρα πολύ βοηθητική. Το άρθρο μου προδίδει από πριν την κατάληξη. Wichtig, σημαντικός, die Pausen sind wichtig, die wichtigen Pausen, και στο πληθυντικό όλα τα άρθρα, keine και όλα τα κτητικά συμπεριφέρονται με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή πληθυντικός πάντα en. Άρα, die wichtigen, meine wichtigen, πάλι δηλαδή έχω en. Λοιπόν, σας δίνω εδώ μία άσκηση. Η άσκηση λέει συμπληρώστε τις καταλήξεις. Αυτό είναι κάτι που μπορείτε να το κάνετε σταματώντας το βίντεο και αμέσως θα δείτε, βέβαια, σας δίνω τις λύσεις. Σας διαβάζω μόνο. Τις ονομαστικές ψάχνουμε. Ουσιαστικά αυτό είναι πολύ καλό να μάθετε με το αόριστο άρθρο. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις έχουμε en, άρα δεν χρειάζεται και πολύ να σκεφτείτε. Das ist ein sehr langweilig Film. Εδώ λοιπόν χρειάζομαι, το ein δεν μου λέει τίποτα, πρέπει να ξέρω την ταινία, η λέξη ταινία, η λέξη film, τι άρθρο παίρνει, για να μπορώ να βρω την κατάληξη. Γι' αυτό είπαμε είναι πάρα πολύ σημαντικό να μαθαίνετε ουσιαστικά με τα άρθρα. Είναι δηλαδή τον όν που κάνει. Sie ist eine sehr intelligent Frau. Ist das hier ihr neues Fahrrad? Das ist ja super. Er ist meine Großliebe. 5. Ihre kleine Tochter ist wirklich sehr musikalisch. 6. Das ist aber ein sehr gemütliches Restaurant. 7. Das ist doch kein Frischbrot. Es ist viel zu hart. Και 8. Sie wird sicher eine gute Musikerin. Εδώ ξανά σημείωση, σύμφωνα με το άριστο άρθρο, ίδιες καταλήξεις στο επίθετο έχουμε και μετά από το αρνητικό άρθρο, kein και όλα τα κτητικά, ακόμα μια φορά για να μπορείτε να κάνετε την άσκηση. Εδώ έχουμε τις λύσεις. Das ist ein sehr langweiliger Film. Αυτό είναι ένα πολύ βαρετό φιλμ, μια πολύ βαρετή ταινία. Sie ist eine sehr intelligente Frau. Αυτή είναι μια πολύ έξυπνη γυναίκα. Die Frau. Ist das hier ihr neues Fahrrad? Das Fahrrad, neues Fahrrad. Είναι αυτό το καινούριο σας ποδήλατο. Das ist ja super. Είναι τέλειο. Er ist meine große Liebe. Αυτός είναι η μεγάλη μου αγάπη. Die Liebe. Ihre kleine Tochter ist wirklich sehr musikalisch. Η μικρή σας κόρη είναι πραγματικά ένα μουσικό ταλέντο. 6. Das ist aber ein sehr gemütliches Restaurant. Das Restaurant, sehr gemütliches. Αυτό είναι ένα πολύ άνετο, ένα πολύ ζεστό ρεστοράν άνετο. 7. Das ist doch kein frisches Brot. Es ist viel zu hart. Αυτό δεν είναι ένα φρέσκο ψωμί. Das Brot, frisches Brot. Είναι πολύ σκληρό. Και η τελευταία πρόταση. Sie wird sicher eine gute Musikerin. Θα γίνει σίγουρα μια πολύ καλή μουσικός. Accusative, formulieren Sie die Antworten. Διατυπώστε τις απαντήσεις. Was schenken Sie Ihrem Freund zum Geburtstag? Τι δωρίζετε στον φίλο σας
για τα γενέθλιά του, στα γενέθλιά του, και θα κάνουμε προτάσεις, μας δίνει το ουσιαστικό και το επίθετο και εσείς πρέπει να φτιάξετε προτάσεις όπως το παράδειγμα. Δηλαδή, εγώ χαρίζω σε αυτόν, αυτό θα είναι πάντα ίδιο, ich schenke ihm, και τώρα θα κάνουμε αιτιατικές με το αόριστο άρθρο ένας μία ένα. Εδώ λοιπόν das Buch interessant μας δίνει το γένος, ich schenke ihm ein interessantes Buch. Die Uhr neu, der Pullover blau, das Wörterbuch Deutsch, der Hund klein, die Torte groß, das Hemd bunt, die Krawatte modern. Και σας δίνω τις λύσεις. Ευχαριστώ που είδατε και αυτό το βίντεο. Θα συνεχίσουμε και θα κλείσουμε αυτή τη σειρά την επόμενη εβδομάδα με την κλίση του επιθέτου χωρίς καθόλου άρθρο. Καλή εβδομάδα να έχετε και σας φιλώ πολύ.